σήμερα θα παίξουμε Bleach Survival Games. Αυτό είναι το map Winter. Και θα νικήσουμε. Ναι, είμαι και εγώ σήμερα. Επεισόδιο 2 Survival Games και εδώ πέρα δύο νουμπάκια παίζουν PvP. Πού είσαι? Άνας. Όχι στο meet γίνεται χαμός, έλα να φύγουμε. Συγγνώμη που με ακούσατε να φταρνίζομαι. Μετά φταρνίζομαι άσχημα. Όχι γάμο. Και μου πήρανε και Ω, πήρα το storm shot, Κάτσε να ρεκάρω αυτό, ναι. Άμα το δεν βλέπω τι κάνω. hacker. Λολ. Κάτσε να κάνω και αυτούς τους δύο, να τους ρεκάρω, ενώ να σκοτώσω. Επεισόδιο 2 λοιπόν παιδιά, survival games, πάλι στον Hypixel server. Σκοτώσω και τους δύο. Είναι team, ενώ ο ένας είναι. Ναι. Είναι team kit. Φίλε, αυτός είναι το κολόνι. Σόλο Μάρτιν. Πόνος. Πεθανές. Ναι. Γαμώ το. Πού είναι ποιος Vortex? Ωραία, ένας VIPC με team 10. Με team 10. VIP. Team 10. Μήπως MVP? Όχι. Δεν είναι καν team 10, είναι team 5, 6 μη σου πω. Ένα. Ναι. Παίζει. Εδώ όμως το team 6 δεν σου δίνει chain punch. Diamond punch σε δίνει. Ούτε gold, ούτε chain, ούτε iron. Τέλος πάντων παιδιά, επεισόδιο 2 survival games στον Hypixel. Μαζί μας ο Captain Green GR, Green for You από το GTM TV. Θα έχω το κανάλι του στο description και ο XX Δημήτρης GR. Αφού δεν κάνουμε δεν θα το ανεβάσουμε ρε. Δεν θα το ανεβάσουμε. Αφού πετάμε αμέσως. Αν Γεια σας gamers. Φορτιού εδώ και σήμερα θα παίξουμε Bleach Survival Games. Αυτό είναι το map Winter και παίζουμε με team το Kixo, το XX Δημήτρης GRXX και εμένα. έχει το GR Gamer Babis YT. That noob kill ώρα noobs. Έλα μη. Είναι ένας μισθόνος και δεν μου έχασε hit ρε. Λol. Φίλε, είναι κάτι νουμπάκια hackers στο spawn με super kill ώρα. That noob kill ώρα noobs. Lol. Επεισόδιο 2 survival games στον Hypixel server αυτή τη φορά. Έλα spawn, είναι ένα σου πει. Που εγώ είμαι στο link. Τον παίρνω εγώ αυτό. Α, όχι. Hacker είναι. Βασικά δεν ξέρω. Έχει ενισχύσει στο Storm. Είναι hacker. Φύγε. Μάλλον πάμε. Μαλάκα παίζει να είναι VIP κάτι τέτοιο MVP. Έλα, τον έχουμε. Έχει άστρο μαθαίνα ρε. Σίγουρα, γιατί τάστονα το ένα boots είναι Feather Falling 2. Δεν έχω enchant. Κάνει και δεν Έλα. Ω, Blaze. Έγα μου το... Φίλε, Γιάννη είναι στο mid, στο mid. Κίτσο, έλα. ρε φίλε, εγώ προσπαθώ να φάω αυτόν και έχει 3 HP. Ω, that noob runner. Πάω Κίτσο, ρίξ' του. Κίτσο, μην το κλέψεις. Κίτσο. Μου το έκλεψε ρε. Τι σου κλείψε, α, το kill. Κίτσο. Το φάει τώρα. Γαμώ το... Το Κίτσο. Please μη μου χαλάσει το τάντ. Γαμώ το... Αυτός ο Α, γαμώ το κι άλλος. Κίτσο, ρε. Ωραία, θέλω food. Ω, κι άσε, με Blaze. Τόσο να μπας που δεν με έχασε πριν, ξέρεις. Μισό μου έχασε τώρα. Ωραία, φίλε, όσους έχω βαρέσει, έχουν μείνει με πολύ λίγο HP και έφυγαν. Νουμπάδες. Boy, that noobs, όλοι τρέχουνε. Blaze IV. Λολ. Έλα ρε γαμώτο, ελάτε. Ένας έχει τιμές. Γαμώ... Πλάκα κάνεις. Ποιος? Ο Just Coin νομίζω έχει.
Στο διάολο πια. Το πήρε στο Enchant Show. Όχι, σκότωσε έναν άλλον. Και είναι ένας pigman και είναι hacker. As always. Ρε φίλε, είναι γεμάτο blaze το map αυτό. Να κι άλλος με blaze. Το σκόρω. Α, hacker. Όχι με πες και το blaze. Σόφα blaze. Ω, βοήθεια λίγο, βοήθεια. Spawn, άγαμο το... That hacker. Τι σκόρπωσα ρε. Έχω 2 blaze chest plates. Δεν θέλω, έχω τέτοιο. Παίρνανε και ο Κίτσος. Του τα κολώνουν τα... Έλα εδώ, στο διάολο. Είναι ένας χώρος 8 ή 7. Σκόρτο. Έχω 2 iron. Όχι, μην και σπίτι. Πάω στα caves να κάνω iron sword. Χτυπάνε τα μάγμα του. Έχεις λίγο HP πολύ. Μου λείπει 1,5. Εντάξει. Εγώ πάω να κάνω... Ήταν μπάσκετ, δεν έχει φύγει. Εγώ πάω να κάνω ένα iron sword. Μου ήρθε. Έλα, φάτονα. Ωραίος. Εγώ κάνω τώρα και ένα iron sword. Ωραίος. Φίλε, τι level, εσύ. Έχω ένα level, εσύ. Κι εγώ ένα level. Έχω και iron sword, οπότε θα το κάνω enchant. Θα σου βγει smite 1. Λοιπόν, θα προσπαθήσω να το κάνω sharpness. Έλα spawn, άισε. Το έκανα, εγώ το stone sword μου sharpness. Σε λένε hacker. Τι διάκολο. Και μη σου μεταλλάς το χρόνο. Έλα. Ρε φίλε, έχεις παν. Sharpness. Έχεις Ναι, παν. έχω, έλα πάρε. Και άλλο θέλω. Πάρε. Δώσε μου ένα bow αν έχεις. Δεν έχω άλλο. Ένα. Γαμώτο, έχω άλλα 18 arrows. Καλά, τέλος. Φίλε, έχω sharpness stone sword. Είμαι OP. Σίγουρα δεν... Α, βρήκα bow, εντάξει είμαι. Sharpness and iron sword OP. Λοιπόν, παιδιά, δεν μιλούσαμε πολύ σε αυτό το game, πιο πολύ παίζαμε. Ναι. Επεισόδιο 2 survival games με τον Captain Green GR. Αυτό δεν είναι καθόλου OP, ενώ το 9 είναι... Ναι. Είναι σχεδόν full chain. Πάρε αυτό. Μέσα στο chest το άφηνα. Αλλά... Έλα, δώσ' το. Γρήγορα. Δώσ' το. Πάρε. Πάρε. Σκύβεται εδώ. Ναι, έχω Θέλω να σκοτώνω. τα πάω, τσι. Πείτε. Νικήσαμε ή όχι. Όχι, δεν πέθανε. Πού είναι, νάτος. Να το συνδέω. Όχι, μην τους αφήσει. Έτσι. Οκ. Όλε. GG. Και ναι, λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το game για σήμερα. Παίξουμε κι άλλο. Α, κι άλλο. Μας λέει. Κι άλλο θα παίξουμε. Ναι. Α, ναι, πάμε και για άλλο. Τέλος πάντων, άλλη μια My νίκη. friends hackers, this, enjoy the band. What? Τι ηλίθεια ρε, δεν ξέρουν να παίζουν καν. Παιδιά, δεν είμαστε hackers, απλώς όλοι αυτοί μας λένε. Βλέπουν και το screen μας, το βίντεο. Ναι. Δεν είμαστε hackers καθόλου, απλώς έχουμε αυτό που λέγεται skill. Skill. Ταράδες. Ναι. Οκ, τέλος πάντων. Καλά που παίζεις βίντεο. Θα έχω και το κανάλι του Green στο description. Τι Φίλε, φυσικά. δεν στις πάνε αυτά skins που δεν έχουν πόδια. Ναι. Είναι τέτοιο το glitch του Steve στο 1.7 έκδοση. Στην 1.7. Δεν στις πάει ένα bug στα Bleach. Ποιο? Που όλος είναι κάτω στο πάτωμα, δεν μόνο στο Α, ναι ρε. Πολύ χάλια είναι. Πέσει αυτό. Οκ. Μπορείς να το δώσεις όσες φορές θες. Το Mary μου λέει. Ναι, Κάθε μήνα πες. ναι.
30 Και τι μέρες. να πάρω. Μάλλον θα πάρω άστρον αυτά. Ναι. Εγώ μάλλον θα το ξαναλλάξω τον ήμου, θα το κάνω Smirnoff που IT. Κάνω Σμίλινο, όπως σε λένε. Ναι, το όνομα του καναλιού μου θα το κάνω. Αλλά κάνω το GR. Ναι, Smirnoff GR βασικά, έτσι. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, Δεν είναι επικό να βλέπεις όλα τα chest να ανοίγουν ταυτόχρονα. ναι, Μόνο ένα δεν άνοιξε. όντως. Εγώ είμαι από πίσω Τον σου. σπουδάρα μου το πήρε. Όχι, εγώ είμαι τέτοιο, από πίσω σου. Δεν θέλω άξι ούτε στο sword θέλω. Μα έχει στον sword από το αστυνομικό. Δεν το πήρα. Α, οκ. Ωραία, Τώρα τι πήγες, σπέλο 1 ή αστρομία. Πώς να κάνω μπλοκ. Α, ναι. Ξέρω εγώ, βλέπουνε ρε, Ναι, πως κάνουμε μπλοκ και μας λένε hackers. ναι. Chain Lakers. Ρε. Κάτσε, σε βλέπω. Τι έκανε boost ρε. Με το χέρι θα δώσω. Οκ. Κάτσε. Σε 5 δευτερόλεπτα παίρνουμε τα kills. Ρε. Ο Τάκης θέλω να παίξουμε ένα game με το Τάκη. Λόλ. Μαζί με να πάρω το kill. Το πλέφτηκα. Ρίχνει το ρίχνει. Πράγμα μου. Έχω ξοδέψει ένα... Με τα πλό τι είναι εδώ. Έλα εδώ. Ωραία, τέλος. Βοήθεια, πού είσαι. Εδώ, κίτσο, έλα. Α, σε βλέπω. Γαμώ το τι στο διάολο. Ρε φίλε, έχουν hacks. Ναι, το ξέρω. Πέθανες. Ο Κίτσος πέθανε από έναν που δεν έχει καν armor. Και είχε wooden sword. Στο διάολο. Ψόφα κι εσύ. Πού είναι όλοι. Φίλε, ήμασταν πάνω από 10 άτομα. Μαλάκα. Ω, είναι team. Είναι Είναι hack. noob. Hackers ή όχι. Βασικά ναι, δεν είναι. Βασικά, ο ένας είναι. Ψόφα εσύ. Το πάω. Μπάμπο, μπες μέσα. Πού, άνε στο... Ναι, πάω εκεί. Στη σπηλιά έχει ένα νομίζω, ή έφυγε. Οκ. Πόσο kills έχω. Δεν ξέρω, πάντα στους players είναι 5. Κάποιοι πάνε στο mid, νουμπάκια. Εγώ Οκ. πολεμάνε με έναν που έχει άστρον αυτό. Ούτε ένα τι πολεμάει. Okay. Φίλε, δες πως είναι το Hunter chestplate σε μένα. Είναι σαν Diamond chestplate. Το ξέρω. Είναι τέλειο. Το Hunter 9 είναι πάρα πολύ όμπι. Το Hunter 9. Ναι, και το Hunter 8. Ναι, το Hunter 9 είναι πάρα πολύ όμπι. Έχει 2 splash potion soft speed 3. Ξέρω. Φοβερό. Πες μου αν έρχεται κανείς. Όχι, υπάρχει ένα τριπλό team, ρε. Ω γαμώτο. Έρχονται spawn. Ένας έχει το kit. Το κίτσου. Οκ. Τάζει ότι σε γελάζει να πάρω ένα level να κάνω enchant. Έλα μου. Και εσύ ψόφα. Ωραία, ένα level. Και λοιπόν πιο πολύ σε αυτό το βίντεο θα παίζουμε. Γιατί είμαστε pro. Νάτι το triple team. Να τους σκοτώσω τώρα ή να περιμένω μέχρι το deathmatch. Περίμενε μέσα στο death. Ω γαμό! Οκ, τώρα δεν... Ω γαμό! Πεθαίνω. Please μην με πεθάνω. Οκ. Τώρα θα τρέξω όσο πιο πολύ γίνεται. Ωραία. Πολύ PvP σε αυτό το βίντεο. Μάλλον έτσι θα Πήγε ο gamer. Γλυφογείο εδώ. πάλι. Αυτό. Σοφα. Γαμό! Όχι ρε φίλε!
ότι χακάρουμε. Ωρε φίλε, δεν γίνεται ότι λένε όλοι ότι χακάρουμε. Πέθανες. Ναι, νίκησανε οι άλλοι το triple team. Ποιος νίκησε? Το triple team, με σκοτώσανε. Μιλάμε ρε σε ένα λόμπι είναι 3 Ναι, Εσύ το και είδα. εσύ στο- Ναι, και εγώ σε αυτό είμαι. Οκ, λοιπόν παιδιά, ένα ακόμα game. Μισό λεπτό. Ένα ακόμα game και μετά θα τελειώσουμε το βίντεο. Και αυτό μεγαλούτσικο θα είναι όπως το πρώτο. Συγγνώμη για όσους δω το πρώτο, ότι κάνω το ίδιο πράγμα μέσα σε 2 games. Δηλαδή λέω, γεια σας παιδιά, το κανάλι, μπλα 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 και τέτοια. Χίλια συγγνώμη γι' αυτό. Όσοι δουν το βίντεο το πρώτο. Λόλο όμως. Τέλος πάντων, Κάνω record. εγώ ήδη κάνω. Και το προηγούμενο record βγήκε fail. Ναι. Εγώ ήδη... Αυτό που είπα να παίξουμε και δεύτερο game. Μμμ. Εγώ ακόμα κάνω record, δεν έχω σταματήσει. Γιατί? Δεν ξέρω να το κόψω. Δεν ξέρω να το κόβω. Δεν ξέρεις. Εγώ έχω το Corel Screen Capex 6 και το κόβω μια χαρά. Ξέρω. Τώρα του είπες το channel σου. Οκ, θες. Ένα ακόμα game. Τώρα μιας και θα είναι τελευταίο, πάω random. Έτσι γιατί μπορώ. Πας random. Φίλε, τα περισσότερα μου kits είναι level 6, να σε πω τι level 6. Έχω Armor 6, Mid Master 6, Knight 6, Scout 6, Baker 6 και Pigman 6. Όλα τα kits. Σχεδόν όλα. Ο Game Booster σε λίγο καιρό πηγαίνει random γιατί κοντεύει να τα κάνει όλα level 6. Ξεκινάω record. Εγώ ήδη κάνω. Ή αυτό gamers. Μην θα βγει εδώ. Όχι, ο Galaxy έφυγε από τον Gold. Πού είσαι, πεθαίνει. Φύγε, σε ακολουθάει. Πίσω σου ρε φάτονα. Όχι ρε. Hackers. Όχι. Τελευταίο βίντεο κι όμως θα είναι λίγο fail. Να κάνω what? Όχι, ακόμα παίζω. Μόλις πεθάνω, εγώ τελειώνω αυτό το βίντεο. Με το Σταύρο σου μπάστατε. Το Σταύρο ήταν ο Σταύρο. Okay. Νομίζω Σταυρό. Οκ. Golden leggings. Οκ, τώρα λίγο πιο χαλαρά επιτέλους. Πήρα Night. Το Night το πήγα στο 6. Κατά λάθος όμως. Το Night. Ναι. Okay. Ψάχνω τώρα chest να βρω κανένα chest plate. Βλέπω ένα νουμπάκι που έχει μόνο ένα chest plate. Και έχει stone sword. Και πάμε. Και έτσι σκοτώνεις. Όπα, iron boots. Κιόλας deathmatch, wow. Εγώ είμαι μια χαρά γιατί έχω σχετικά καλή armor. Deathmatch. Ναι, σε λίγο. Ξέρετε πώς... Χακάρι χαμότο. Wow, ένας non-donor είναι arachnologist. Οκ. Τώρα λοιπόν παιδιά, αυτά σχετικά με αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε like, subscribe στο channel. Αφήστε και κανένα comment κάτω από το βίντεο αν θέλετε κάτι καινούριο. Τι βίντεο να είναι το επόμενο, πείτε μου. Και αυτά σχετικά με αυτό το βίντεο. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.